ευχαριστώ το εκδότη Σάμ Παπαδουλίδη που μου δίνει την ευκαιρία να μιλήσω για έναν από τους πλέον αγαπημένους μου ποιητές, Έλληνες. Θα προσθέσω κάτι που είπε πριν η Μαρία για τις κοινωνικές αγωνίες του Νίκου Καρούζου. Έχει γράψει ένα στίχο ο οποίος απορώ πως δεν είναι σύνθημα στα εξάρχεια. Μη του μιλάτε, είναι άνεργος. Τα χέρια στις τσέπες του σαν δύο χειρομοβίτες. Ο Νίκος Καρούζος, ξέρετε, σύχναζε σε μπαρ και σε νεκροταφεία. Δηλαδή, σύχναζε στη ζωή και στο θάνατο. Και εγώ, όταν ήμουν στο Παρίσι, σύχναζα σε νεκροταφεία για να δω τους χαμένους μου φίλους. Και μία μέρα που ήμουν με το Γάλλο συγκρατικό μου, του λέω: θέλω να πάω στο νεκροταφείο να δω το τάφο του αγαπημένου μου ποιητή του Μποντλέρ. Οπωσδήποτε. Του λέει: σε νεκροταφείο, τι θες, πάμε σε ένα μπαρ. Πάω λοιπόν στο νεκροταφείο, νομίζω στο Μont-Parnasse, έψαχνα τον τάφο, είχα πουθενά, έβλεπα και τον τάφο του Ζολά 3 μέτρα, τον άλλο, πουθενά. Τελικά τον βρίσκω και ήταν ένας μικρός τάφος, ασήμαντος, με μεγάλα γράμματα πάνω, στρατηγός, ο Πικ, πατριός του, ο μεγάλος στρατηγός της Γαλλίας, και από κάτω με μικρά γράμματα, Charles Baudelaire, son beau-fils. Δηλαδή, το 1867 ο Μποντλέρ στη Γαλλία ήταν ο θετός γιος ενός μεγάλου στρατηγού. Ποιητής της σκιάς. Ο Μποντλέρ. Να πάτε στο Παρίσι να το δείτε αυτό. Μάθετε σοκ. Και ποιητής της σκιάς, λοιπόν, ο Νίκος Καρούζος. Και γιατί. Μήπως ο Νίκος Καρούζος έζησε, έγραψε, βίωσε στο περιθώριο και στη σκιά, διότι ακριβώς αυτή ήταν η αυτεξούσια επιλογή του, μια ηθική και πολιτική επιλογή από μέρους του, μιας πιο μοναχικής, πιο αντισυμβατικής, καθόλου φιλολογικής πορείας και μια έμπρακτη κριτική στάση απέναντι στην υπερβολική αυτοπροβολή της προηγούμενης γενιάς του 30. Εγώ λέω ναι, αυτό ήταν ο Νίκος Καρούζος. Εξήτησε τη σκιά, όχι σαν καταφύγιο μόνο, αλλά και σαν μια πρώτη αντισυμβατική στάση σε σχέση με το κατεστημένο και τη δημοσιότητα. Δεν χρειάζεται να πάμε πολύ μακριά. Από την ποιησή του φαίνεται αυτό. Λοιπόν, δεν θα μιλήσω υπό το βάρος μιας ταυτότητας. Θα μιλήσω σαν φανατικός αναγνώστης του ποιητή. Τον διαβάζω 1 χρόνο τώρα κάθε μέρα. Ρωτήστε το σχετικό μου. Και δυστυχώς το γεγονός ότι η γέννησή μου απέχει λίγα χρόνια από το θάνατό του, μόλις 5, δεν μου επιτρέπει να είχα ποτέ την ευκαιρία να τον ζήσω ζωντανό, να τον δω. Η μόνη μου επαφή μαζί του είναι 2 πράγματα. Η ποίησή του και το ότι μένω και εγώ στην πλατεία Μαυρίλη και πηγαίνω στο Flower και εγώ. Και ψάχνω το φάντασμά του. Θα σταθώ σε κάποια σημεία της ποίησής του, μπορεί να φιλολογήσω λίγο, αλλά το έχω πέρασει και την φιλολογία. Λοιπόν, θα σταθώ σε 3 σημεία τα οποία συμπυκνώνουν τη φαϊνή ευφυΐα του, κατά τη γνώμη μου. Ο Καρούζος με υποχρεώνει πάντοτε να το ξαναδιαβάσω. Με ξαφνιάζει, με αποστομώνει, με αφοπλίζει με το μόνο όπλο που έχει, τη φαντασία. Πάνω απ' όλα, με κάνει να ξεχνώ την προηγούμενη από αυτόν ποίηση. Ή μάλλον με κάνει να μην μπορώ να ξαναδιαβάσω ποίηση με τον ίδιο τρόπο που το έκανα πριν. Σκέφτομαι καμιά φορά τι είναι αυτό που τον κάνει τόσο διαφορετικό από τους άλλους. Το ύφος του, οι αιμονές του, οι επαναλήψεις του, το χιούμορ του. Ο Καρούζος σπάει πράγματα με την ποίηση. Η γενιά των 30 δεν αστείευεται, δεν γελάει, δεν έπαιξε ποτέ. Η γυάλινη αυτή σοβαροφάνειά της, τον Καρούζο θρηματίζεται σε χιουμοριστικά και αφοριστικά τσιτάτα. Λέει, ας πούμε, δεν υπήρξε γραφειόσαυρος, αλλά χαρακτή. Οι νεύραιοι χέφρονες, εσείς του νου να πούμε οι εθνικόφρονες, θα τους πει. Διαβάζοντάς τον, μου θυμίζει κάτι που είχα διαβάσει στο Βάλτερ Μπένιαμιν, ότι τα τσιτάτα είναι σαν τους ληστές που ξεπετιούνται οπλισμένοι στον δρόμο και απαλλάσσουν το ράφινο περιπατητή από τις πεποιθήσεις του. Έτσι είναι και τα τσιτάτα στον Καρούζο. Μηνύσεις κατά πάντως υπευθύνου. Σε καταδιώκουν. Ο Καρούζος είναι ασυμβίβαστος σε όλα. Αμφισβητεί τα φωτοστέφανα των ποιητών, αμφισβητεί το ολοκληρωμένο του έργο. Το έργο του είναι ένα σύμβολο στην αποσπασματικότητα, ένα κολλάζ. Μας δίνει ένα νέο τρόπο να γράφει κανείς ποίηματα. Χωρίς αρχή, μέση και τέλος. Γράφει ασυνάρτητους στίχους και βάζει ειρωνικούς τίτλους του τύπου λέξεις και φράσεις που δεν έγιναν ποίημα.
Ή γράφω όπως εγώ θέλω. Τίτλος, ποίηματος. Ή θερινή κομμωδία της γλώσσας. Το γράψιμο γι' αυτό είναι μια διασκέδαση, πρώτα απ' όλα. Τυχαίνει να διαβάζω τον Καρούζο, τώρα λίγο θα σας φανεί περίεργο. Τυχαίνει να διαβάζω τον Καρούζο παράλληλα, αυτόν τον καιρό, παράλληλα με έναν άλλο ποιητή, ο οποίος είναι σχεδόν συνομήλικος του και ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τον Καρούζο, ποιητικά. Με τον Μανώλη Αναγνωστάκη, ο οποίος είναι καθώς αγαπημένος μου ποιητής. Η σύγκρισή τους με διεγείρει, διότι δεν έχουν τίποτα το κοινό. Παρά μόνο μια υπαρξιακή αγωνία για τους δύο, απλά με διαφορετικό τρόπο άθλημα. Διαβάζοντας τους κανείς και τους δύο μαζί, βλέπει τον Αναγνωστάκη να σβήνει, εννοούμενος. Τι θα πει γράφει, ρε γεωγράφικα. Γράφω για να αποπλανήσω την πλήξη μου. Μην κοιτάς το φεγγάρι, ρε, και μη σου τρέχουν τα σάλια. Και μη σκαρφίζεσαι τάγματα, και μη σκουπίζεσαι μίξες. Γράφω θα πει προπονού μας αβάνωτος, πραγματικότητα. Στα αποδυτήρια της ύπαρξης. Όχου την τύχη μου μέσα. Πότε επιτέλους θα σοφαρίσω τη λύπη μου. Ευχαριστώ πολύ. Πιστεύω σε έναν ποιητή που λέει «Η τρέλα μου αρέσει και η οποία την ύπαρξη». Θα ξεκινήσω σχολιάζοντας καταρχήν το τίτλο της βραδιάς και όλου του κύκλου αφιερωμάτων των ποιητών στη σκιά. Σύντομη αλλά ουσιαστική φράση και πολύ αληθινή. Η προβολή ορισμένων μόνο ποιητών ανά τα χρόνια έχει κρατήσει αναμφίβολα μεγάλους ποιητές στο σκοτάδι. Κανείς δεν αμφισβητεί τη σπουδαιότητα του έργου τους, ωστόσο θεωρώ πως το να διαβάζει κανείς ποίηση δεν σημαίνει κάτι παραπάνω μάλλον από την ανάγνωση ποιημάτων υπό ρομαντική διάθεση ή υποκατάσταση πνευματικής διάθεσης. Συχνά αναρωτιέμαι τι νομίζει ο κόσμος που είναι ποίηση και αν όντως καταλαβαίνει αυτό που διαβάζει. Η ποίηση δεν είναι απλές αράδες σε ένα τετράδιο που γράφει κάποιος να σκοτώσει την ώρα του. Η ποίηση είναι ένα διαχρονικό μέσο έκφρασης ατομικών και κοινωνικών αγωνιών, θρησκευτικών αναζητήσεων και μικρών καθημερινών προβληματισμών. Αν ψάξει κανείς βαθύτερα, θα βρει πως πέρα από κάθε τι που μπορεί να χωρίσει την ποίηση σε τομείς, υπάρχει μια κοινή συνισταμένη. Πέρα από τη διαφορετικότητα στο λογοτεχνικό ήθος, πέρα από την εξέλιξη της ελληνικής γλώσσας, πέρα από κάθε τι που μπορεί να χωρίσει την ποίηση σε αυτούς τους τομείς. Είναι έκφραση συναισθημάτων. Ωστόσο, δεν θα παραλείψω και το εύτερο κοινό ανάμεσα στους ποιητές, αυτό της έλλειψης πόρων και της αδύναμης οικονομικής τους κατάστασης, μια πραγματικότητα που ίσχυε πάντα και παντού, ανά τους αιώνες, με εξαίρεση βέβαια ορισμένους ευνοούμενους της ιστορίας. Οι ποιητές της πρώτης μεταπολεμικής γενιάς ανήκαν στον χώρο της αριστεράς, βίωσαν διωγμούς, εξορίες και με την ποίησή τους εξέφρασαν τα βιώματα αυτά με ποικίλες μορφές. Ο ποιητής Νίκος Καρούζος μεγάλωσε σε περιβάλλον αριστερών παθητήσεων και βίωσε την εξορία σε νεαρή ηλικία. Μέχρι τη δεκαετία του 70, τα βιβλία του Καρούζου τυπώνονταν με δικά του έξοδα. Με πολύ προσωπικό κόπο έδωσε το φως στον κόσμο και μοίρασε το πνευματικό πλούτο. Είναι πραγματικά λυπηρό το ότι ενώ προσέφερε τόσα πολλά στον κόσμο, έζησε στη στέρηση, όπως και τόσοι άλλοι άνθρωποι. Το γεγονός ότι σε σύγκριση με άλλους ποιητές της γενιάς του ο Καρούζος προβλήθηκε λιγότερο, είναι αυτό που για μένα τον κάνει ξεχωριστό, σαν σπάνιο πολύτιμο λίθο της νεοελληνικής λογοτεχνίας. Αν και άρχισα να τον ανακαλύψω, ο Καρούζος έγινε από τους αγαπημένους μου ποιητές. Από την πρώτη μεταπολεμική γενιά μέχρι σήμερα, ο κοινωνικός προβληματισμός και ζητήματα όπως η ανεργία και η κοινωνική ανισότητα παραμένουν ίδια. Στην ποίηση του Καρούζου συνάντησα ένα καυστικό, αλληγορικό και βαθύτατα υπαρξιστικό τρόπο περιγραφής αυτών των θεματικών, καθώς και δυνατές ρεαλιστικές εικόνες της ανθρώπινης εξαθλίωσης, της απελπισίας, της προσμονής για ένα καλύτερο αύριο.